Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του Candy Speaking καναλιού και μετά από μια τεράστια πραγματικά ζήτηση του προηγούμενου Yemtis or Nemtis, είμαστε και πάλι εδώ για να σας μιλήσω για τα προϊόντα που έχω τελειώσει και αν θα τα πάρω ξανά ή αν δεν θα τα ξαναπάρω, αν ανήκουν δηλαδή στην κατηγορία Yemtis or Nemtis. Και αυτό το λογοπαίγνιο το έκανα για να διαφοροποιήσουμε ολίγον τι όλες αυτές τις αντίστοιχες συζητήσεις που γίνονται στο YouTube από διάφορους creators. Όπως πάντα, σε αυτό το ένα βίντεο που έχω ήδη κάνει, έχω 5 προϊόντα τη φορά και αυτό για να μην τα βαραίνουμε και για να βρω μια αντίστοιχη καλή μίξη ναι και όχι, αν και την προηγούμενη φορά ήμουν πάρα πολύ θετική και τα 4 από τα 5 ήταν ναι. Πάμε λοιπόν σήμερα να δούμε τα σημερινά προϊόντα, να δούμε ποια είναι η άποψή μου, αν θα τα πάρουμε ή αν δεν θα τα πάρουμε. Δεν χρειάζεται να το τραβήξουμε πάρα πολύ, ξέρετε, αυτό είναι ενημερωτικό, informative, από την άποψή μου για σας. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το πρώτο προϊόν που είναι πούδρα, είναι της Fenty Beauty, αυτή η κλασική, η Invisimate Blotting Powder, πέτανε, δεν έχει και άλλη. Έχει αυτό το χαρακτηριστικό σχήμα εδώ πέρα, αυτή τη διατομή που όταν την πιάνεις την αναγνωρίζεις. Είναι μια translucent, θα έλεγα εγώ, με τα φτωχικά περσικά που ξέρω, πούδρα, blotting. Είναι για μένα ένα γέμπτης, γιατί η Fenty, in theory, αν και υπάρχουν questions, είναι cruelty free, last time I checked, yesterday. Και επίσης ήταν μια πάρα πολύ καλή πούδρα για αυτό το blotting που περιγράφει. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και για κάτω από τα μάτια και εδώ, σε αυτήν εδώ την περιοχή που βγαίνει λιπαρότητα. Την ευχαριστήθηκα πάρα πολύ σαν πούδρα. Δεν θα την πάρω άμεσα γιατί έχω πολλές πούδρες, όμως για το στυλ της, δηλαδή που είναι μια compact blotting πούδρα, ναι, η επόμενη που θα αγοράσω όταν θα χρειαστώ θα είναι αυτή. Γέμπτης λοιπόν για τη Fenty Beauty Invisimate Blotting Powder. Πάμε στο δεύτερο προϊόν, είναι και αυτό μακιγιάζ, είναι foundation για την ακρίβεια και είναι το Born This Way από Too Faced. Το έχετε δει σε πάρα πολλά μου βίντεο, το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ. Το συγκεκριμένο είναι το Light Beige. Θα σας πω, είναι oil free που με βολεύει, είναι cruelty free που με βολεύει. Δεν συμπαθώ ιδιαίτερα τους ιδιοκτήτες της Too Faced, αλλά ας το αφήσουμε αυτό στην άκρη, να το παραγωνίσουμε σαν γεγονός. Και να σας πω ότι στην αρχή ήμουνα αμήχανη απέναντί του. Με τον καιρό το αγάπησα. Και τώρα που έχει τελειώσει μου λείπει. Δηλαδή ήταν πάρα πολλές φορές το go-to μου για να κάνω το μακιγιάζ μου και τώρα είμαι σε φάση... Ποιο να πιάσω. Είναι λοιπόν σίγουρα ένα γέμπτης για μένα και όταν θα τελειώσουν όλα αυτά που έχω και θα πρέπει να ξαναμπω στη διαδικασία να σκεφτώ ποιο foundation θα αγοράσω και είναι cruelty free και είναι oil free και έχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που με ενδιαφέρουν εν πάση περιπτώσει ένα foundation τη στιγμή που θα προκύψει, σίγουρα θα είναι ένα από τα candidates, σίγουρα λοιπόν είναι γέμπτης για μένα, Born This Way foundation. Θα φύγουμε λοιπόν από τα γέμπτης και θα πάμε στο τρίτο προϊόν που είναι ξεκάθαρα ένα νέμπτης. Είναι Eye Makeup Remover Gone Baby Gone for Waterproof Makeup Oil Free and Fragrance Free. Είναι από την Geeks, είναι μια εταιρεία εδώ πέρα που είναι σαν το χόντος μας. Δεν ξέρω αν απλά το παρασκευάζει και είναι το ίδιο περιεχόμενο με κάποια άλλη εταιρεία και απλά βάζει το brand του. Δεν το έχω ψάξει τόσο πολύ. Πάντως, τη Sephora που είχα ένα αντίστοιχο διφασικό, όπως τα λένε, λαδάκι για eye makeup remove, ήταν πάρα πολύ καλύτερο αυτό, δηλαδή μου μύριζε ενόπνευμα. Δεν έκανε δουλειά, να πεις τρως την υνοπνευματήλα δεν κάνει και δουλειά. Τώρα με τον κορονοϊό έχει τελειώσει, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω το υνοπνευμά του, bad joke. Οπότε για μένα αυτός εδώ ο φίλος είναι ένα νέμπτης, ξεκάθαρο και απορώ με την καρδιά μου γιατί το είχα πάρει εξ αρχής, αλλά προφανώς παρασύρθηκα, τα βάζουν αυτά κοντά στα ταμεία και εγώ στα ταμεία ξέρετε από προηγούμενα βίντεο ότι σε λινιάζουμε. Πάμε στο επόμενο προϊόν που είναι ένα αποσμητικό, είναι ένα υγρό αποσμητικό να το πω, είναι από Lovengrip, είναι αυτή η σουηδική μάρκα που ήταν μια vlogger και έγινε πλούσια τώρα πάμπλουτη για την ακρίβεια, δεν θέλω να σχολιάσω. Είναι λοιπόν deodorant, calming and soothing, long lasting results κτλ. Είναι 50 ml και έχει αυτήν εδώ, είναι σαν σωληνάριο. Να το.
Έχει πολύ ωραία calming and soothing και τα λοιπά μυρωδιά, απλά παιδιά fail. Δηλαδή εδώ δεν ξέρω αν είχα κάποιο χαλασμένο προϊόν ή κάτι. Μετά από πολύ λίγες χρήσεις χάλασε. Έγινε αυτό εδώ το πράγμα και δεν μπορούσα να χρησιμοποιήσω πια την πηλιά ούτε το αποσμητικό. Δεν είναι καθόλου φτηνό. Θέλω να πω για αποσμητικό δεν είναι φτηνό. Άρα σίγουρα, πώς σε λένε κουκλίτσα μου, Elizabeth, δεν ξέρω. Κάπως τη λένε την blondie αυτή, Love and Grip. Αγαπημένη μου, αγαπώ πάρα πολλά προϊόντα σου, αλλά αυτό είναι σίγουρα ένα νέμπτης. Δεν ξαναδοκιμάζω deodorant από την Love and Grip. Επουδενή. Νέμπτης στο deodorant σου, deodorant σου, deodorant σου. Το τελευταίο προϊόν για σήμερα είναι της Elemisi Pro Collagen Marine Cream, Anti-Aging, Anti-Wrinkle Day Cream. Είναι η αντιρρητηδική κρέμα της Elemis. Την είχα πάρει σε ένα πακέτο από το αεροπλάνο, αν θυμάστε, με διάφορα άλλα προϊόντα της Elemis, ένα τσαντάκι. Γι' αυτό και έχει αυτή τη συγκεκριμένη travel size συσκευασία. Να σας κάνω spoiler και να σας πω ότι την κρέμα την έχω ήδη στο μπάνιο μου. Αλλά εν πάση περιπτώσει, θα σας πω το εξής. Το fragrance του, το άρωμα της κρέμας αυτής δεν είναι πάρα πολύ ψηλά. Έχει όμως κάποια έλαια που αντενδείκνεται με την ακμή μου. Και την έχω τώρα, σας λέω, σε βαζάκι στο μπάνιο, αλλά και θα τη χρησιμοποιήσω σε περιοχές που αυτή τη στιγμή δεν υποφέρουν από ακμή προφανώς, αλλά δεν ξέρω αν είναι και σωστό αυτό, δεν ξέρω, αφήστε με, θα το σκεφτώ τι θα κάνω με το πρόσωπό μου, δεν είναι αυτό το θέμα. Μ' άρεσε σαν κρέμα, μου άφηνε ωραία αίσθηση, πιο πολύ για την υδάτωση, για το anti-aging και τα λοιπά, δεν μπορώ να εκφέρω άποψη. Δεν τη χρησιμοποίησα σε βάθος χρόνου για να πω ότι καταλαβαίνω. Αλλά ναι, είναι μια ωραία κρέμα. Δεν έχω ένα question mark empty σαν κατηγορία, γι' αυτό το λόγο και μόνο. Θα σας πω το εξής, λοιπόν, αποφάσισα. Επειδή είναι μια κρέμα ακριβή και εγώ δεν πέταξα το βρακί μου μετά από τη χρήση της και για κάποιους παράγοντες συστατικών πάλι δεν πετάω το βρακί μου, θα τη βάλω στα νέμ της. Δεν το περίμενα αυτό, αλλά θα τη βάλω στα νέμ της, ναι. Η Elemis Pro Collagen Marine Cream. Δεν κακιά, δεν είναι για μένα. Πω πω, αυτό ήταν, τελειώσαμε. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα γέμ της και νέμ της. Έχω και μια σακουλάρα εδώ, δηλαδή εγώ μπορώ, αν θέλετε, να κάνουμε ένα cut και να συνεχίσω εδώ με το κιότο του μπλουζάκι και το ίδιο του μακιγιάζ και να σας πω και τα άλλα. Αλλά όχι, το σέβομαι εγώ το κοινό μου, κυρίες και κύριοι. Δεν είμαι σαν τους άλλους δύο. Αυτά λοιπόν. Πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια, αν έχετε δοκιμάσει κάποιο από αυτά τα προϊόντα ή αν θα θέλατε να τα δοκιμάσετε, ποια είναι η άποψή σας πάνω σε αυτά, αν τα δοκιμάσετε, αν ανήκετε σε αυτή την κατηγορία, πείτε μου το feeling σας για αυτά, αν συμφωνείτε με το γέμπτη or νέμπτη. Πείτε μου αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο, εγώ θα φτιάξω, απλά μπορεί να τα φτιάξω πιο καθυστερημένα ή πιο σύντομα, ανάλογα με το τι σας αρέσει. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe σε αυτό εδώ το πανέμορφο κανάλι, δηλαδή κουκλίστικο, φανταστικό, υπέροχο, γλυκούτσικο, τέλειο, ό,τι χρειάζεται ένα κανάλι, το έχω. Να παίξω λίγο φουρέιρα. Ναι, μην ξεχάσετε λοιπόν να κάνετε εγγραφή, για σας είναι τώρα, για μένα είναι σημαντικό. Και έτσι που σας βλέπω και με βλέπετε, είναι δωρεάν, δεν κοστίζει τίποτα και κάνει ένα παιδί ευτυχισμένο. Επίσης, αν θέλετε, μπορείτε να με ακολουθήσετε στα Instagram account μου, που είναι το Marilena Candy και το Candy Speaking Channel, που είναι λίγο πιο dedicated στο channel, και όταν θα ανέβει αυτό το βίντεο θα δείτε και τα NEMTIS and YEMTIS αναλυτικά σε φωτογραφίες στο βίντεο, με ταγκαρισμένες στις εταιρείες, είτε μας αρέσει το προϊόν είτε δεν μας αρέσει. Αν δεν έχετε δει το δρυμή, κατηγορώ να πάτε να το δείτε. Αυτά λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και θα σας δω πάρα πολύ σύντομα, αλλά μέχρι τότε Candy has spoken.